Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο όπου θα μιλήσω για τον μήνα Ιούνιο και για τη νέα σελήνη που γίνεται στις 6 Ιουνίου στους Διδύμους, τη 17η μοίρα Διδύμων. Σήμερα η μέρα που γίνεται αυτό το βίντεο είναι Τρίτη, 4 Ιουνίου, και για όσους έρχεστε για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι, να συστηθώ, είμαι η Αλεξιάδου Μαρίνα και αυτό είναι το κανάλι μου της αστροψυχολογίας, όπου εδώ βλέπουμε την αστρολογία μέσα από μια πιο εσωτερική ματιά και κυρίως περιγράφουμε το ταξίδι της ψυχής ατομικά και συλλογικά. Κυρίως αναφέρομαι στο ταξίδι της ψυχής στην ανθρωπότητα, στην πιο κοσμική τεράστια μετάβασή της που διανύουμε όλοι από το 2020 που έχει ξεκινήσει από τον κορονοϊό, και μέσα σε αυτό βέβαια περιγράφω και πώς αυτές οι ενέργειες μας επηρεάζουν σε ατομικό βαθμό για να ξέρουμε τι πρέπει να προσέξουμε και τι ζητάει η εξέλιξη από εμάς. Το ταξίδι της ψυχής, η εξέλιξή της και η βελτίωσή της, η αυτοβελτίωση, αλλά και μέσα από την αυτοβελτίωσή μας βελτιώνουμε και όλο τον υπόλοιπο κόσμο, είναι αυτό που είναι το πιο σημαντικό θέμα σε αυτά τα βίντεο, γιατί είμαστε σε μία δεκαετία, όπως είπα και πριν, τεράστιας κοσμικής αφύπνισης και μετάβασης. Πάμε σε κάτι εντελώς διαφορετικό, πιο ανθρώπινο, μέσα από περισσότερη κατανόηση, περισσότερη αλληλεγγύη και ένωση μεταξύ των ανθρώπων. Και όχι μεταξύ ανθρώπων και τεράτων που κάποιοι θέλουν να μας μπερδέψουν. Για όσους έρχεστε πρώτη φορά, δείτε τα προηγούμενα μου βίντεο, αναφέρομαι συνέχεια σε αυτά για να μην επαναλαμβάνουμε. Βέβαια κάποια πράγματα τα επαναλαμβάνω συνέχεια και συνέχεια γιατί είναι και το θέμα όλης της δεκαετίας. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν, όπως είπα, σήμερα είναι η μέρα 4 Ιουνίου, θα περιγράψω λίγο θα ξεκινήσω με την περιγραφή του μήνα Ιουνίου. Οι πρώτες μέρες που πέρασαν μέχρι και σήμερα, αύριο το πολύ, είναι λίγο κάπως καλές για να μπορέσουμε να δρομολογήσουμε καταστάσεις. Αυτά τα είχα πει και στο προηγούμενο μου βίντεο. Είναι αρκετά θετικές. Παρ' όλα αυτά ξεκινάει η επιρροή της νέας σελήνης, η οποία ήδη δρά από χτες, γιατί πάντα μια νέα σελήνη και μια πανσέλινος δρά 3 μέρες πριν, και η επιρροή αυτής της νέας σελήνης είναι λίγο βαριά, έχει μια μελαγχολία, ήδη τη νιώθουμε, και γενικά φέρνει μια κατάσταση εσωστρέφειας, απομόνωσης. Μπορώ να πω και ένα είδος ακινησίας. Κάποια πράγματα βλέπουμε ότι αρχίζουν να μην κυλάνε και να υπάρχει μια αργοπορία. Οπότε αυτό που η λέξη κλειδί που ταιριάζει στο πρώτο μισό του Ιουνίου, για μένα, αυτή που λέω συνέχεια και στον εαυτό μου από τότε που άρχισε να ενεργεί αυτή η νέα σελήνη, είναι υπομονή, και αυτό θα περάσει. Η λέξη κλειδί λοιπόν σε αυτές τις μέρες, οι οποίες μπορεί να υπάρχουν δοκιμασίες, δυσκολίες, κάποιο καθήκον να πρέπει να εκτελέσουμε, το οποίο να μας κάνει να οπισθοχωρήσουμε σε κάποιες άλλες καταστάσεις, αλλά κυρίως αυτές οι ενέργειες έχουν μία μορφή τέλους και κορεσμού, γιατί η νέα σελήνη, όπως ξέρουμε, είναι τα δύο φώτα σε ένωση, ήλιος και σελήνη μαζί βρίσκονται πάντα σε μια νέα σελήνη και ξεκινούν ένα νέο κύκλο, όχι όμως μόνο για αυτόν τον μήνα, αλλά κυρίως μας δείχνουν για τα θέματα που η νέα αυτή σελήνη, κάθε φορά η νέα σελήνη μάλλον, έρχονται πάνω και κυριαρχούν σε αυτό το ζώδιο, πώς θα εξελιχθούν και για την επόμενη όλη χρονιά. Καθώς είμαστε πλέον σε χρονιές που ό,τι γίνεται μας αγγίζει πάρα πολύ πιο έντονα και συμμετέχουμε σε όλη αυτή τη μετάβαση και τη μετακίνηση με την πρόθεσή μας, με το λόγο μας και με την πράξη μας στο εδώ και τώρα καθημερινά. Όπως είπα και πριν, αυτά τα δύο φώτα λοιπόν, σε αυτή τη νέα σελήνη έχουμε τα δύο φώτα, ήλιος σελήνη στη 17η μοίρα, και εκεί ακριβώς βρίσκεται και η Αφροδίτη, και οπότε κάτι έχει να μας πει σε μία μετακίνηση, μία μετάβαση, μία αλλαγή, όπως είναι και το ζώδιο των Διδύμων, που γίνεται στις ταυτότητές μας και στις ζωές μας, στο κομμάτι που έχει να κάνει με ό,τι έχει να κάνει με την Αφροδίτη. Η Αφροδίτη είναι τα οικονομικά, βλέπουμε συνέχεια τα οικονομικά έρχονται επάνω, με δυσκολίες κιόλας. Είχα αναφέρει ότι γενικά όλη η χρονιά από το προηγούμενο βίντεο, βασικά από την αρχή της χρονιάς στο πρώτο βίντεο φαινόταν αυτό, αλλά βλέπουμε ότι θα είναι μια χρονιά που τα οικονομικά θα είναι σε πτώση. Και κυρίως αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ έντονα και στη χώρα μας, όπου έτσι όπως έχω μελετήσει τους χάρτες
και αυτή η χρονιά θα είναι πάρα πολύ πτωτική, αλλά κυρίως μια τεράστια πτώση έρχεται στα χρόνια 25 και 26. Οπότε σε αυτήν τη μεγάλη μετάβαση που γίνεται κοσμικά, η χώρα μας πάλι έχει τον κύριο λόγο. Σίγουρα, επειδή περιμένουμε μια τεράστια αλλαγή και στην οικονομία, στα συστήματα, η οποία θα ξεκινήσει ήδη αμυδρά για όσους παρατηρούν και όσους είναι υποψιασμένοι και όσους παρατηρούν γενικώς τις ενέργειες και ξέρουν να μεταφράζουν και έρχονται σε σύνδεση με αυτό το άειλο και το αόρατο και μπορούν και διαβάζουν με τις αόρατες αισθήσεις τους, μπορούν ήδη να καταλάβουν ότι αυτή η αλλαγή έχει ήδη ξεκινήσει. Απλά η μορφή και η υγείωση κυρίως σε αυτό που έχει ξεκινήσει από την αρχή της χρονιάς, θα το δούμε από την αρχή του 2024, όπου για μένα είναι ένα έτος τεράστιας μετάβασης και αποκαλύψεων, μεταμόρφωσης εσωτερικής, αλλά και δύναμης που πηγαίνει στους πολλούς. Όλα αυτή λοιπόν η μετάβαση θα τη δούμε να γινόνται κυρίως από την άνοιξη του 2025 και θα κρατήσει μέχρι και τέλος του 2026. Αυτό περιμένουμε μία πτώση. Ήδη πτώση στο παλιό σάπιο σύστημα έχει ξεκινήσει, σε παλιούς αρχηγούς, ηγεσίες, διάλυση, οτιδήποτε αντιπροσωπεύει το παλιό. Και γιατί το λέω όλα αυτά? Γιατί αυτός ο μήνας περιέχει αυτή τη μετάβαση. Γιατί την περιέχει? Είχαμε δει ότι μετάβαση είχαμε και τον Μάρτιο, βασικά από τον Ιανουάριο, αν πάμε, πέρασε από τις 20 Ιανουαρίου, ωραιότατος μεγάλος τιτάνας Πλούτονας στον υδροχόο, όπου είναι το ζώδιο τους ανθρωπότητες και έρχεται να αλλάξει από τη ρίζα όλους εμάς συλλογικά, να μας ανυψώσει σε μια πιο συλλογική συνειδητότητα, να σκεφτόμαστε το σύνολο και όχι μόνο την πάρτη μας, να πάμε στο εμείς, από το εγώ. Αυτή είναι η τεράστια μετάβαση και όσο θα το κάνει θα γκρεμίζει όλο τον τρόπο το προηγούμενο ζωής, υπερκατανάλωσης, οτιδήποτε έχει να κάνει με το σταυρό που αντιπροσωπεύει ο σταθερός σταυρός και είναι τα ζώδια υδροχόος, λιοντάρι, ταύρος, σκορπιή και εδώ στο κατώτερο σημείο, αυτά τα σημεία θα κατεδαφίσει βασικά για να αναβαθμίσει τα ανώτερα αυτών των ζωδίων, θα κατεδαφίσει οτιδήποτε έχει να κάνει με απληστία για δύναμη και χρήμα. Το βλέπουμε αυτό στον άξονα ταύρου σκορπιού, τα έχω πει, τα ξαναλέω και το βλέπουμε ότι είναι ορατό. Θα καθαρίσει κάθε έναν από εμάς, σε όσους έχει μέσα του αυτή την απληστία, αυτό το εγώ της απληστίας ατομικά και σε ένα παγκόσμιο και σε ένα συλλογικό και σε ένα κοσμικό βαθμό και ταυτόχρονα ο άξονας Λέοντα και υδροχόου είναι αυτό του εντυπωσιακού, να θέλω να εντυπωσιάσω, να προβληθώ, που πολλές φορές που είναι το εντυπωσιακό χωρίς την ουσία να υπάρχει η επανάσταση του υδροχόου που λέμε, όπου εντυπωσιάζει μέχρι την εμφάνισή του, ξέρω εγώ, να δείξει εξωχωριστός προς τα έξω, αλλά τελικά αυτό είναι μόνο εικονικό και δεν υπάρχει ουσία. Και το είδαμε κιόλας όλο αυτό ότι έγινε, γιατί είδαμε ας πούμε οι επαναστάτες τάχα μου, που ήταν οι επαναστάτες, είδαμε πόσο τελικά λύγησαν στο όλο το έργο του κορονοϊού, έτσι. Οπότε είδαμε λοιπόν και τον Ιανουάριο την αλλαγή, ο Φεβρουάριος μήνας αλλαγής, Μάρτιος και Απρίλιος ήταν 2 μήνες επίσης που υπήρξε πάλι ένα πέρασμα που μας έδειξε αυτή τη μετάβαση που έρχεται για από την επόμενη χρονιά, από το καλοκαίρι του 25, τεράστια καταγκρέμισμα συστημάτων και τώρα και αυτός ο μήνας, ο Ιούνιος, μας το δείχνει γιατί το λέω αυτό, γιατί σε αυτή τη νέα σελήνη ο ήλιος, τα δύο φώτα δηλαδή και η Αφροδίτη μαζί, που είναι η ταυτότητά μας, η παλιά και η καινούργια μας ζωή και η μετάβαση σε έναν καινούργιο τρόπο που αξιολογούμε και εκτιμάμε τη ζωή, Αφροδίτη, ο πλανήτης των οικονομικών και των αξιών, τι εκτιμάμε και που δίνουμε αξία, έρχεται σε ένα τετράγωνο με τον χρόνο. Αυτό φέρνει ένα τέλος, ένα κορεσμό σε μια προηγούμενη κατάσταση όπου εκτιμούσαμε τη ζωή, ατομικά και συλλογικά, και αυτός ο χωρισμός περιέχει ένα στάδιο καινού, όπως το λέω εγώ. Όποτε έχουμε συναντήσεις με χρόνο, διελεύσεις, αυτή η διέλευση περιγράφει μία στασιμότητα, μία κινησία. Υπάρχει ένα κενό και αυτό το κενό τρομάζει πάρα πολλές φορές. Γιατί σε αυτό το κενό φαίνει το μήνυμα ότι αυτό που μέχρι πριν ήξερες ή αυτό που μέχρι πριν εκτιμούσες στη συγκεκριμένη περίπτωση, αφού έχουμε τα δύο φώτα με την Αφροδίτη που είναι ο άξονας των σχέσεων και της εκτίμησης, πλέον έχει τελειώσει, έχει κορεστεί.
Πίσω δεν μπορείς να πας. Πας μόνο μπροστά. Αλλά το μπροστά ακόμα δεν το γνωρίζεις. Οπότε αυτό εδώ το κενό τρομάζει. Αλλά σίγουρα είναι η μεταμόρφωση και η μετάβαση μέσα από αυτό το κενό, το οποίο έρχεται να χτίσει κάτι καινούριο. Μετά όμως όλοι αυτοί οι πλανήτες, και μετά από λίγο θα πάει εκεί και ο Ερμής. Ο Ερμής έχει περάσει τους Διδύμους εδώ και λίγες μέρες, θα αναφερθώ και εκεί, και αυτός θα συναντήσει τον Κρόνο, και μετά όλοι μαζί οι πλανήτες, Ήλιος, Αφροδίτη, Ερμής, θα κινούνται από πολύ κοντά μέσα στους Διδύμους και θα περάσουν μέσα από το μεσοδιάστημα, όπως λέω εγώ, Κρόνου Ποσειδώνα. Αυτοί οι δύο πλανήτες Κρόνος Ποσειδώνας συνέχεια θα αναφέρομαι από εδώ και πέρα σε αυτούς, γιατί είναι η καινούργια αλλαγή, μετάβαση που θα δούμε. Η πρώτη είχε γίνει με σύνοδο Κρόνου Πλούτονα, όπου έγινε η κοσμική σύνοδο Κρόνος Πλούτονας και μαζί και ο Δίας τον Ιανουάριο του 2020 και ξεκίνησε το έργο του κορονοϊού και έφερε την πρώτη μεταμόρφωση, έφερε ένα θείο δώρο, όπως το λέω εγώ, τον κορονοϊό, για να μπορέσει να δείξει στους ανθρώπους τι γίνεται στις εξουσίες, τα βαθύτερα κίνητρά τους, αλλά να δείξει και ο καθένας από εμάς τι έχει σαν προτεραιότητα στην κορώνα του, το συμφέρον και το χρήμα ή την αγάπη για τον άνθρωπο, τον φόβο για τον θάνατο ή την πίστη και την αγάπη για ζωή. Οπότε και είδαμε και ξεκίνησε ένα τεράστιο έργο διαχωρισμού. Αυτά τα έχω πει πάρα πολλές φορές και τα λέω και θα τα ξαναλέω. Μετά λοιπόν από εκεί, η πρώτη μεγάλη αλλαγή έγινε το 2020, κλείνει αυτός ο κύκλος στα μισά του 25 και το 25 πλέον και με τον Πλούτονα μαζί, ο οποίος θα έχει περάσει ολοκληρωτικά στο ζώδιο του υδροχόου, έτσι, και θα δώσει τα γκάζια του επιτέλους, ήδη έχουμε δει τα ωραία του Πλούτονα, εκεί στο 25 και μετά ξεκινάει το απόλυτο γκρέμισμα και η δομή ενός καινούριου κόσμου. Ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας είναι η διάλυση, ο Κρόνος είναι η δομή. Και θα συνδεθούν στο ζώδιο του Κρυού, θα κάνουν μια ανάδρομη πορεία στις τελευταίες μοίρες του Ιχθύ, Κρυός το καινούριο, ένα καινούριο ξεκίνημα, μια καινούρια κατεύθυνση, μια καινούρια δομή για τον κόσμο. Όποτε βλέπουμε σε περιόδους που ο Κρόνος πηγαίνει στον Κρυό, χωρίς να συμμετέχει και κάποιος άλλος πλανήτης, και μόνο ο Κρόνος που πηγαίνει στον Κρυό δηλώνει μία καινούρια πορεία για την ανθρωπότητα. Πόσο μάλλον όταν συνοδεύεται από έναν υπερκοσμικό πλανήτη, ο οποίος θέλει να διαλύσει ό,τι παλιό και ό,τι ηλιστικό. Και επίσης εδώ ο Ποσειδώνας είναι πολύ πιο δυνατός σε αυτή τη σύνοδο από τον Κρόνο, γιατί ο Κρόνος εδώ στον Κρυό έχει πτώσει, ενώ ο Ποσειδώνας είναι μια καλή θέση για αυτόν, θα αναδείξει πάρα πολύ τους πνευματικούς μαχητές, θα αναφέρομαι από εδώ και πέρα συνέχεια σε αυτό το πλανήτη και συνέχεια σε αυτό το δίδυμο, όπως αναφερόμουν από πολύ πριν, όταν είχε γίνει ο Κρόνος και ο Πλούτονας, στα γραπτά μου άμα πάτε, από το 2018 είχα ξεκινήσει και έλεγα Κρόνος Πλούτονας, πρέπει να ετοιμαστούμε, θα φέρει αυτό, προετοίμαζα αυτό που έρχεται. Έτσι, τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να είμαστε για να είμαστε δυνατοί. Έτσι και τώρα λοιπόν θα έχουμε το καινούριο δίδυμο Κρόνος Ποσειδώνας. Αυτοί λοιπόν όλοι οι πλανήτες που είπα, που συναντιούνται, Φώτα, Αφροδίτη και μετά ο Ερμής, θα περάσουν μέσα από αυτό το μεσοδιάστημα μέχρι τις 15, αν θυμάμαι, εκεί περίπου το πολύ 20 του μήνα, okay? Και μετά θα περάσουν στον Καρκίνο. Σε αυτό το μεσοδιάστημα υπάρχει αυτή η διάλυση, έτσι. Είναι τύπου ότι πλέον κάτι γίνεται πολύ συγκεκριμένο στη συνάντησή τους με τον Κρόνο, στη Νέα Σελήνη, κάτι αποκρισταλώνεται, κάτι συνειδητοποιούμε που φέρνει απογοήτευση και φέρνει μια καινούρια κίνηση, είτε στο σώμα, αλλά κίνηση κυρίως νοητική. Μια μετακίνηση σε αυτά που αντιλαμβανόμαστε, στον τρόπο που βλέπουμε, έτσι, την πραγματικότητα και γενικώς στο τι εκτιμούμε, αξιολογούμε. Ας πάω λοιπόν στο εδώ και τώρα για να περιγράψω το τι θα γίνει στον μήνα Ιούνιο. Αυτές οι μέρες λοιπόν προσέχουμε, κυρίως οι μέρες που είναι λίγο, χρειάζεται να έχουμε πολύ προσοχή, είναι από τις 6 του μήνα μέχρι τις 13,
γιατί εδώ χρειάζεται να είμαστε λίγο προσεκτικοί στις μετακινήσεις μας, να έχουμε, όπως είπα, υπομονή, έχει μία εσωστρέφεια, έτσι, και μία μοναχικότητα, μπορώ να πω, μία απόσυρση, που μέσα σε αυτή την απόσυρση φυσικά γίνεται και όλη η δουλειά. Τις πρώτες μέρες του μήνα επίσης και έχει ξεκινήσει ένα τρίγωνο Δία Πλούτονα. Ο Πλούτονας είναι στον Υδροχό, ο Δίας μόλις έχει περάσει στους Διδύμους. Είπα πάρα πολλά για αυτό το πέρασμα του Δία στο προηγούμενο βίντεο και κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο τρίγωνο, το οποίο αυτό το τρίγωνο όσο ο Δίας προχωράει θα είναι σε ισχύ, ο Πλούτονας στις πρώτες μοίρες, ο Δίας θα προχωρήσει και μέχρι να πάει στην έκτη μοίρα, εκεί, έκτη-έβδομη μοίρα από ό,τι έχω δει, μέχρι τα τέλη του Ιούνιου, δηλαδή όλο τον Ιούνιο, θα φέρνει πάρα πολύ δυνατές πληροφορίες, οι οποίες θα βοηθούν τον καθένα από εμάς και την ανθρωπότητα να καταλάβουμε ποια είναι η αλήθεια. Θα φέρει πάρα πολλές αλήθειες λοιπόν στο φως και θα δώσει τη δυνατότητα λοιπόν οι πολλοί να δούνε την αλήθεια. Και ήδη βλέπουμε, επειδή το έχει τονίσει τώρα αυτές τις μέρες που μιλάμε και ο Ερμής έχει περάσει στους Διδύμους και κάνει αυτό το τρίγωνο, πραγματικά βλέπουμε πάρα πολλές πληροφορίες οι οποίες έχουν ξεκινήσει και από τον προηγούμενο μήνα, από τον Μάιο, όπου ο Δίας ήταν ακόμα στο ζώδιο του Ταύρου και ξεκινούσε και έκανε έτσι ένα πιο μακρινό τρίγωνο με τον Πλούτονα. Από εκεί ξεκίνησαν οι πληροφορίες και μάλιστα πληροφορίες που κάνουν μπαμ, μας βοηθούν να αποκτήσουμε μία βαθύτερη γνώση, αλλά κυρίως πληροφορίες φέρνουν από εκείνο το διάστημα που ζήσαμε όλη εκείνη τη χειραγώγηση από το ξεκίνημα του κορονοϊού, όπου οι δύο αυτοί πλανήτες, Δίας, Πλούτονας, βρέθηκαν μαζί και Κρόνος μαζί στο ζώδιο του εγώκερου, έτσι. Και τώρα έρχονται σε ένα τρίγωνο και αυτό το τρίγωνο είναι σε ζώδια του αέρα. Μας δίνει δηλαδή πάρα πολύ το τι είχε συμβεί, πόσο υπήρξε αυτή η τεράστια χειραγώγηση. Τι αληθινά είχε συμβεί με την εξουσία, η οποία μέσα από έναν φανατισμό και μέσα από την απληστία τους για δύναμη ήθελε να επιβάλλει, να χειραγωγήσει την ανθρωπότητα και τελικά να εκμεταλλευτεί για δικό της όφελος. Όλα αυτά βλέπουμε ότι αλήθειες πολύ δυνατές θα βγουν όλο το μήνα, κάτι που τελικά φέρνει απογοήτευση σε κάποιους, στους υποψιασμένους και γενικά σε εκείνους που γνωρίζουν αναμενόμενο. Τα ξέραμε αυτά. Σε κάποιους λοιπόν θα φέρει απογοήτευση, σε κάποιους άλλους όχι και αυτή η απογοήτευση όμως θα οδηγήσει, αυτό το άνοιγμα που γίνεται στις πληροφορίες θα οδηγήσει μέσα από την απογοήτευση στο να περάσει η ανθρωπότητα το σύνολο των ανθρώπων σε μια άλλη αντίληψη, σε μια άλλη αντίληψη και οπτική. Μια άλλη ενέργεια, δεύτερη πολύ σημαντική όλο αυτό το μήνα που δρά, είναι η σύνοδος του ήλιου και της Αφροδίτης, όπου είναι στους Διδύμους και αυτοί οι δύο μαζί είναι και οι δύο οι πλανήτες της αγάπης, οπότε περιγράφουν την ενέργεια της αγάπης, της χαράς, της δημιουργικότητας, οπότε αυτό βγάζει έτσι μια πολύ θετική πρόθεση να σταθούμε στους άλλους, να φροντίσουμε όχι μόνο τους άλλους αλλά και τον εαυτό μας. Φέρνει μια έτσι γλυκή απαλότητα στις σχέσεις μας και με τη σχέση με τον εαυτό μας, κυρίως με τη σχέση με τον εαυτό μας, ενώ μετά πλησιάζει εκεί και ο Ερμής, κοντά σε αυτούς τους πλανήτες, οπότε βλέπουμε μια έμφαση στο κομμάτι που έχει να κάνει με τις συνδέσεις, τις επαφές και τις ενώσεις. Θα είναι ένα διάστημα μέχρι τις 15 του μήνα, λέω, ότι θα πρέπει να προσέξουμε, μπορώ να πω 16-17, όπου και αυτοί οι δύο πλανήτες, Ερμής και Αφροδίτη, θα κάνουν ένα τετράγωνο και με τον Ποσειδώνα, οπότε χρειάζεται να προσέξουμε σε κάποιους ξαφνικούς ενθουσιασμούς ή συνδέσεις που είχαμε μέσα στο μήνα, κάποιες απογοητεύσεις και γενικά κάποια πρόσωπα βλέπουμε ότι πέφτουν από το βάθρο ή μαθαίνουμε πράγματα και πληροφορίες όπου πέφτει το πέπλο της εξιδανίκευσης για κάποια πρόσωπα, αλλά και μιας οπτικής που είχαμε εμείς οι ίδιοι. Αυτή όλη όμως η πλανητική διέλευση, η οποία είναι ανάμεσα αυτοί όλοι οι πλανήτες όμως, την ώρα που περνάνε μέσα από τον Κρόνο, που είναι το τέλος της παλιάς αντίληψης, της ηλιστικής αντίληψης θα έλεγα, και Ερμής Αφροδίτη, η εκτίμηση στα ηλιστικά, στην δύναμη έξω, Ερμής Ήλιος Αφροδίτη,
και συναντιούνται μετά, κάνουν ένα τετράγωνο τον χρόνο και μετά συναντιούνται στο μεσοδιάστημα με Ποσειδώνα, δείχνει ότι η ανθρωπότητα πάει σε μια διάλυση και κάνει μια στροφή προς το μεταφυσικό, προς τη σύνδεση με το πνευματικό. Αντιλαμβάνεται την πλάνη στην ουσία, όπου υπήρξε στη ζωή τους, ένα μονοπάτι πλάνης, το οποίο χτίσανε κάποιοι άλλοι για να έχουν τον έλεγχο και έτσι για να βρει τη δύναμη στρέφεται στο εσωτερικό και στο πνευματικό. Είναι μια τεράστια στροφή στις επιλογές μας, στις αποφάσεις μας, ότι οι αποφάσεις μας πλέον πρέπει να παίρνονται μέσα από τις ανάγκες μας, μέσα από την επιθυμία για νιάξιμο, για να βελτιώσουμε όχι μόνο εμάς, αλλά και όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Μέσα από μια εσωτερική προσέγγιση, μέσα από τη δική μας ατομική κατεύθυνση και όχι μέσα από την καθοδήγηση που κάποιοι ειδικοί, οι δήμονες, δάσκαλοι, καθοδηγητές θέλουν και μεταδίδουν για να έχουν τον έλεγχο. Αυτές οι μέρες θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συνειδητοί, δηλαδή στο πρώτο μισό του μήνα, πολύ συνειδητοί, που είναι και το πιο δύσκολο για μένα, που θεωρώ ότι είναι και το πιο δύσκολο, αλλά θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συνειδητοί σε κάθε κίνησή μας, πολύ προσεκτικοί, στο τι λέμε, έτσι, και γενικά θα έχει ένα μάζεμα ενέργειας, μαζεύει την πολύ μεγάλη σπατάλη, είτε σε μετακινήσεις, είτε σε αγορές, και γι' αυτό και θα δούμε και μία συρρίκνωση στο θέμα του εμπορίου, στο εμπόριο. Αυτή είναι η σελήνη που γίνεται στις 6 Εκτού, με τους πλανήτες και τον πλανήτη των οικονομικών, στο ζώδιο των διδύμων, που η δίδυμη είναι το εμπόριο και η αγορά. Δείχνει άλλο ένα σημάδι που το είχα αναφέρει και την προηγούμενη φορά, ότι το εμπόριο και η αγορά και το κομμάτι των μετακινήσεων, των ταξιδιών, ο τουρισμός, όλα αυτά θα είναι σε πτώση. Εντάξει, δείχνει και αυτό και οπότε χρειάζεται να συρρικνώσουμε, να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, να έχουμε εμείς τον έλεγχο στο που δίνουμε τη δύναμή μας και που δίνουμε την ενέργειά μας. Είναι σαν να μας λέει δες, βάλε προτεραιότητες, δες τι πραγματικά χρειάζεσαι, δες τι αξίζει να έχεις στη ζωή σου. Ένα νέο είδος αντίληψης έρχεται να δομηθεί στα επόμενα χρόνια, από τώρα ξεκινώντας και για την επόμενη χρονιά, που θα αλλάξουμε τον τρόπο που κινούμαστε στην αγορά, που καταναλώνουμε, που αγοράζουμε με τα οικονομικά μας. Θέλει περισσότερη σοφία, περισσότερο στοχασμό, περισσότερη συγκέντρωση. Αυτή είναι η εποχή στην ουσία, είναι η εποχή των μεγάλων αλλαγών. Και αυτή η αλλαγή ετοιμαζόταν ήδη από το 2019. Από το 2019 και κυρίως από το 20 γιώθηκε αυτό το φως που έχω πει συνέχεια και στην ουσία από το 2020 ήρθε το μεγάλο ξύπνημα, το οποίο άνοιξε τα μάτια σε πολλούς, στην ουσία ένωσε την κορώνα με την καρδιά ή μάλλον φανέρωσε σε ποιο σημείο ήτανε, ενώ φανέρωσε και άλλους και έδειξε ότι και μια μεγάλη μερίδα κόσμου δεν έχει καμία απολύτως σύνδεση με μέσα του. Δεν ακούει μέσα του τι λέει, αλλά προτιμάει να ακούει τους ειδικούς. Και γιατί αναφέρουμε πάρα πολύ πάλι στη γνώση που παίρνουμε απ' έξω, γιατί η δίδυμη είναι η γνώση. Στους διδύμους μπορούμε να βρούμε, ξέρετε, και τους πολιτικούς. Γιατί είναι τα πολλά πρόσωπα. Είναι αυτοί οι πολιτικοί που έχουν έτσι πάρα πολύ ωραίο λόγο, γιατί ο δίδυμος έχει ευστροφία στην ανώτερη του ποιότητα, είναι εύστροφος, έξυπνος, αλλά αυτή ξέρει πώς να χειριστεί τις λέξεις, οπότε όμως αυτή τη δύναμη που έχει, αυτό το χάρισμα και αυτό το ταλέντο, έχει να κάνει με τη συνειδητότητα και το επίπεδο που είναι ο καθένας στο πώς το χρησιμοποιεί. Γιατί στους διδύμους έχουμε και εκείνο που λέει ψέματα. Έχουμε τον πονηρό. Δεν λέμε ο Ερμής ο κατεργάρης. Οπότε στους διδύμους στη χαμηλή του δόνηση έχουμε εκείνο που χρησιμοποιεί τη γλώσσα, το λόγο, αλλά για να παραπλανήσει. Και γι' αυτό και στους διδύμους έχουμε και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εδώ είναι οι δημοσιογράφοι. Εδώ είναι η προπαγάνδα. Και είδαμε πώς αυτή η ενέργεια των διδύμων
χρησιμοποιήθηκε για να χειραγωγήσει και στην ουσία μέσα από αυτή τη χειραγώγηση τι θέλαν να κάνουν όλοι αυτοί. Να έχουν τον έλεγχο. Στην ουσία τι, να τους δώσουμε τη δύναμή μας. Και η δύναμη που, το νοητικό έλεγχο. Γιατί ο νους είναι που αποφασίζει. Γι' αυτό και αυτό που λέω συνέχεια, ότι χρειάζεται το νου μας συνέχεια να τον έχουμε καθαρό. Καθαρό, φωτεινό, και αυτή η καθαρότητα, όπως το αναφέρω όμως όχι τώρα και στο τέλος αυτού του βίντεο, έχει να κάνει με την τροφή που δίνουμε και ταΐζουμε τον εαυτό μας. Είτε αυτή η τροφή είναι εικόνες, δίδυμοι είναι εικόνες, διαφορετικές παραστάσεις, η μετακίνηση, τι εικόνες βλέπουμε, τι συναναστροφές έχουμε. Αυτά όλα συνθέτουν την τροφή, την νοητική, που θα καθορίσει και την υπόλοιπη μας μέρα. Αν λοιπόν έχουμε συνέχεια αρνητικές εικόνες, ακούμε ειδήσεις, τρώμε τοξική τροφή, ή είμαστε με ανθρώπους που συνέχεια είναι στην άρνηση, αρνητικές σκέψεις και αυτά, ή γενικώς δεν έχουν κάτι καλό να πούνε και συνέχεια μας ρίχνουν, τότε η τροφή που παίρνουμε σε ένα μεταφορικό βαθμό πάντα είναι καθαρά, δεν μας βοηθάει. Απλά μας ρουφάει προς τα κάτω, έτσι, στο να ζούμε και αναλόγως, να βλέπουμε αναλόγως και αυτή την πραγματικότητα. Αν όμως αλλάξουμε την τροφή μας, αλλάξουμε τις εικόνες, αλλάξουμε τις συνδέσεις μας και κυρίως αλλάξουμε όμως και την τροφή τη φυσική, γιατί από εκεί ξεκινάει όλο το story, και τραφούμε με υγιεινή τροφή, δηλαδή με φρούτα, λαχανικά, προσέχουμε δηλαδή τι βάζουμε στο σώμα, η τροφή, ο νους παράγει το συναίσθημα. Ο νους, η σκέψη είναι που φέρνει ένα αρνητικό συναίσθημα. Από τη σκέψη ξεκινάνε όλα. Οπότε η δύναμη είναι εδώ. Οπότε είδατε πόσο προφανές είναι, πόσο πολλοί προσπαθούν με κάθε τρόπο να μας θρέψουν όλοι αυτοί με αρνητικές εικόνες. Όμως από το 2020 για αυτούς, μπορεί για πολλούς και από εμάς, γιατί βασικά λέω εμείς και αυτοί, εντάξει, είμαστε δύο ομάδες. Μέχρι πριν το 2020, μάλλον το 2020, φανέρωσε ότι είμαστε τρεις. Είμαστε οι σκεπτόμενοι άνθρωποι, τα τέρατα και αυτοί που είναι στη μέση και είναι μία από εδώ και μία από εκεί, είτε γιατί είναι σε άγνοια, είτε γιατί είναι τα συμφέροντά τους. Αυτές οι ομάδες όμως τώρα θα γίνουν δύο ομάδες θα γίνουν στο τέλος, θα μείνουν δηλαδή, θα πάνε, αυτοί που είναι στη μέση θα διαλέξουν στρατόπεδο και μετά θα γίνει ο τελικός διαχωρισμός και μετά θα μείνει μία ομάδα, γιατί όσοι είναι στα τέρατα θα αποχωρήσουν από τον πλανήτη, ήδη βλέπουμε να φεύγουν και έχω εξηγήσει αναλυτικά στα προηγούμενα μου βίντεο πώς. Το θέμα είναι ότι από το 2020 που έγινε το μεγάλο δώρο που μας έφερε το φως αυτό μέσα από αυτήν την ασθένεια του κορονοϊού, είναι ότι υπήρξε ένα τεράστιο σοκ. Μπορεί να κίνησε μια ομάδα ανθρώπων, όπου ήταν οι πνευματικοί μαχητές, οι οποίοι θα τους δούμε να επιβεβαιώνεται και ήδη επιβεβαιώνεται, αλλά όσο και περισσότερο πάει και ο Ποσειδώνας στον κρυό, θα τους αναδείξει ακόμα περισσότερο μπροστά. Αυτοί που είχαν το θάρρος και την τόλμη να παρουσιάσουν την αλήθεια, προσέξτε, χωρίς όμως να έχουν κάποιο συμφέρον, χωρίς να έχουν κάποιες πλάτες. Έτσι απλά, με ανιδιοτέλεια. Δεν είναι πάρα πολλοί, είναι λίγοι. Είναι λίγοι γιατί μέσα σε αυτούς τους επαναστάτες που βγαίνουν και μιλάνε, η πλειοψηφία από αυτών δεν πρέπει να τους εμπιστευόμαστε, γιατί είναι η διπλή ταυτότητα που παρουσιάζει και η δίδυμη και έρχεται και αυτή να καθαρεύσει, γιατί έχουν άλλο πρόσωπο μπροστά και άλλα γίνονται από πίσω. Αυτό λοιπόν το θέμα είναι ακόμα ένα θέμα που μας δείχνει όλη η χρονιά μέσα από αυτή η νέα σελήνη, ότι πρόκειται όλοι αυτοί να βγει η πραγματική ταυτότητα τους στο φως και πάρα πολλούς θα τους απογοητεύσει πάρα πολύ που δεν το έχουν καν αντιληφθεί. Αυτό το 2020 λοιπόν που ήρθε το θείο δώρο, έτσι, και βγήκαν οι μαχητές μπροστά και έφερε αυτό το φως με μια ταχύτητα έτσι μπαμ ξαφνικά, γιατί πάντα το φως έρχεται ξαφνικά, σαν ταχύτητα, γιατί ξυπνάει και το ξύπνημα τη λύθη είναι απότομο, έτσι. Αλλά ήταν η αφύπνιση η οποία έφερε την ένωση με την καρδιά. Έφερε όμως και ένα μεγάλο σοκ, έτσι. Η αφύπνιση πάντα έρχεται με σοκ, γιατί το σοκ, το φως, αφύπνιση, ξαφνικό, αστραπή, σοκ. Αλλά αυτό το σοκ δεν ήταν μόνο για
το ανθρώπινο γένος. Π.χ. για τους μαχητές, οι οποίοι βλέπαμε όλα αυτά που γινόντουσαν και δεν πιστεύαμε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν βλέπουν πραγματικά. Αυτό ήταν ένα σοκ πραγματικά για εμάς. Όμως υπήρξε σοκ και για την άλλη πλευρά. Εννοώ όλους αυτούς τις σκοτεινές δυνάμεις που θέλουν να εξουσιάζουν. Γιατί το σοκ ήταν και για τα τέρατα. Γιατί δεν περίμεναν ότι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου, ένα αρκετά εντυπωσιακό νούμερο, θα δει την αλήθεια, θα γνωρίζει χωρίς αποδείξεις. Δεν γνωρίζαμε με αποδείξεις. Μετά αποδείχτηκαν όλα. Ούτε καν γνωρίζαμε, είχαμε ακούσει ομιλίες από γιατρούς που βγήκανε να πούν αλήθειες. Ούτε καν. Γνωρίζαμε. Ήρθε αυτό το φως. Βλέπαμε τι γίνεται στην άλλη πλευρά. Αυτό λοιπόν το που ξέρανε κάποιοι, το αποτέλεσμα από όλη αυτή την κατάσταση του κορονοϊού, ήταν για αυτούς, δεν περιμέναν ότι θα είναι τόσο μεγάλη μερίδα κόσμου για τα τέρατα. Δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι υπάρχει κόσμος που βλέπει την αλήθεια. Οπότε τι κάνανε? Επειδή φυσικά ήτανε προετοιμασμένοι και προετοίμαζαν αυτή την εποχή εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όχι μόνο τώρα, όχι 4-5 χρόνια. Όλος ο αιώνας ήταν η προετοιμασία για αυτή τη μεγάλη μετάβαση που είμαστε στο τώρα, όπου όμως έχει αντιστραφεί εντελώς, γιατί τους χάλασαν τα σχέδια. Όλος ο αιώνας. Αυτοί, έχω εξηγήσει πάρα πολλές φορές τι θέλαν να φέρουνε. Τόσα χρόνια βάλαν τις ταινίες για να κοιμήσουν τα πλήθη. Τόσα χρόνια ετοιμάζαν αυτή την εποχή. Μετά ήταν μέσα από τις ταινίες τους, χειραγωγούσαν με μοντέλα, πρότυπα, με είδωλα, με μοντέλα ζωής, χειραγώγησαν συνειδήσεις. Έβαλαν τα μεγάλα τους όπλα της τηλεοράσης, μέσα από τις πληροφορίες, τις ειδήσεις, συνέχεια πόλεμος, αρνητικών ειδήσεων. Αυτό, να φέρνουν συνεχώς το διαχωρισμό, το αρνητικό, όλα αυτά. Και τελικά έβγαλαν και κάποιους να γράψουν για το μέλλον αυτής της εποχής, που πηγαίνει η κατάσταση πάλι μέσα από μια δυστοπία, όπως ας πούμε π.χ. ο Huxley που έχω αναφερθεί, ή ο Orwell που έγραψε το 1984, οι οποίοι προφήτεψαν και καλά αυτό που θα ερχότανε, δηλαδή ότι θα πάμε σε έναν κόσμο εντελώς σκοτεινό, που θα είναι όλα τεχνητά, αλλά τελικά βλέπουμε ότι επειδή βγαίνουν άπειρες ειδήσεις ότι ακόμα και αυτοί που γράψαν αυτή η προφήτευση ανήκαν στη δική τους την κλίκα, έτσι για να προφητεύω και οπότε το δείχνω ότι αυτό θα γίνει και άρα το φέρνω στην πραγματικότητα. Και όμως για καλό μας ένα μεγάλο πλήθος κόσμου δεν υπάκουσε, γιατί είδε και είπε ένα μεγάλο όχι στα εμβόλια, σε όλη αυτή την παράνοια, έτσι. Και έτσι εκεί διαχωρίστηκε όμως, έγινε ο πρώτος διαχωρισμός, ο οποίος πάντα υπήρχε, απλά δεν φαινόταν, έγινε ορατός. Πλέον αυτό που δεν φαινόταν έγινε ορατό. Επειδή ακριβώς γνώριζαν όμως ότι αυτό θα συνέβαινε, τι έκαναν? Έβαλαν κάποιους άλλους να κάνουν τη δουλειά, έβαλαν κάποιους επαναστάτες μέσα από αυτούς για να κάνουν τη δουλειά τους και έτσι τι να κάνουν? Ένα μεγάλο στρατό, άτομα δηλαδή που ούτε καν πάει το μυαλό μας, ούτε καν πάει το μυαλό πολλών, να το παίξουν λοιπόν επαναστάτες, δικοί τους αντιδραστικοί και έτσι να βγάλουν τους δικούς τους πάλι μπροστά για να μαζέψουν σαν πρόβατα πάλι τους ανυπότακτους όμως αυτή τη φορά. Γιατί πλέον σε αυτή τη φάση, από εδώ και πέρα, δεν τους ενδιαφέρει η ομάδα εκείνων που έχουν κάνει το εμβόλιο. Αυτούς τους έχουν χειραγωγήσει, τελείωσε. Για αυτούς πλέον αυτή η ομάδα δεν είναι κίνδυνος. Κατάφεραν αυτό που έκαναν. Αυτοί που τους τσούζουν τώρα είναι αυτοί που δεν υπάκουσαν. Αυτούς θέλουν, αυτή τη μερίδα θέλουν να πιάσουν, γιατί αυτούς πρέπει να τους κοιμήσουν, πρέπει να τους ανυπόκτακτους να τους κρατάνε ήρεμους, να είναι πράοι, ατάραχοι. Και να έχουν πάντα κάποιους σωτήρες, περιμένοντας που έρχονται να τους σώσουν χωρίς να κάνουν τίποτα οι ίδιοι. Άρα λοιπόν η πλειοψηφία των σωτήρων,
που έχει βγει είναι δικά τους πρόσωπα. Και γι' αυτό και ο επόμενος διαχωρισμός θα γίνει εκεί. Θα φανεί ποιος είναι ποιος και γιατί τα λέω τώρα όλα αυτά. Όπως είπα και πριν, δίδυμη είναι η διπλή ταυτότητα, τα δύο πρόσωπα, οπότε θα φανεί ο διπλός ρόλος κάποιον στην επόμενη χρονιά και μπορεί να πάει και παραπέρα. Τώρα, η δίδυμη είναι και το ζώδιο των μικρών παιδιών. Γιατί τα μικρά παιδιά μπορεί να έχουν αφέλεια, να είναι εύπιστα, okay, οπότε να τους κοροϊδέψουν πάρα πολύ εύκολα και να τους εκμεταλλευτούν. Οπότε εδώ σε αυτό το ζώδιο που είναι η δίδυμη και το ζώδιο της γης δείχνει καθαρά πώς μας μιλάνε και πώς μας συμπεριφέρονται, σαν να είμαστε βρέφη, σαν να είμαστε μικρά παιδιά, σαν μας λένε ό,τι θέλουν, μας παρουσιάζουν ό,τι θέλουν, έτσι. Αλλά όταν όμως είσαι σαν μικρό παιδί στην ανώτερη του ποιότητα, δηλαδή θέλει να πει είσαι αθώος και αγνός, όχι όμως αφελής και εύπιστος, γνωρίζεις τι γίνεται και έχεις καθαρότητα στην καρδιά, τότε το φως και η αλήθεια έρχεται να σε φανερωθεί. Γι' αυτό και έλεγε η διδασκαλία να είσαστε άγρυπνοι, ξύπνοι, να είσαστε σε εγρήγορση, παρατηρητές. Τι παρατηρητές? Παρατηρητές των ενεργειών. Τι συμβαίνει πίσω από την κουρτίνα. Αυτό εννοούσε αυτό. Και γι' αυτό και ήρθε ξαφνικά, σαν αστραπή. Γιατί το φως πάντα και η αλήθεια φανερώνεται ξαφνικά σε εκείνους που είναι έτοιμοι. Και αυτό και έγινε. Σε εκείνους που είναι αγνοί, με ανιδιοτέλεια και καθαρή καρδιά, αγνότητα. Αυτή λοιπόν η εποχή, αυτός ο μήνας με τη νέα σελήνη στους διδύμους, που είναι στο ζώδιο των μικρών παιδιών και τετράγωνο με κρόνο, έχει να δείξει αυτήν ακριβώς την μετακίνηση. Ότι πάμε από μια βρεφική ηλικία που δεν ξέραμε, που μιμούμασταν, που το μικρό το παιδί μιμείται, αποστηθίζει, δεν έχει εμπειρίες, έτσι. Πάμε λοιπόν από αυτήν την βρεφική κατάσταση, αυτό μας δείχνει αυτή η νέα σελήνη, σε όλη αυτή τη χρονιά, σε εκείνον που είναι ενήλικας. Λέει εκεί ο Κρόνος, ενηλικιώσου, μην αφήνεις άλλους να σε κοροϊδέψουν, μην αφήνεις άλλους να σε εξαπατούν, μην μιμείσαι, μην αποστηθίζεις. Άσκησε τη δική σου λογική και ατομική σκέψη. Είναι εδώ λοιπόν ο ενήλικας που αποφασίζει η μετακίνηση που γίνεται στην ανθρωπότητα, ατομικά και συλλογικά, που αναλαμβάνει την ευθύνη του και παίρνει τον έλεγχο στη ζωή του. Η χειραγώγησή τους έγινε ακριβώς γι' αυτό, για να έχουν το μυαλό μας. Αυτό. Η καθοδήγηση έγινε από εκεί. Και αυτή η καθοδήγηση έγινε από τι τρόπους? Μέσα από πολλούς τρόπους. Η δίδυμη είναι οι πολλοί τρόποι, οι πολλοί δρόμοι, όπως μας λένε. Πώς έγινε? Μέσα από τα βιβλία, μέσα από τις ταινίες, μέσα από όποια πληροφορία μπορούσαν να μεταδώσουν. Η δίδυμη είναι οι εικόνες, η δίδυμη είναι οι πληροφορίες, είναι το σχολείο, είναι η εκπαίδευση. Και η γη είναι, όπως είπα και πριν, ο πλανήτης των δίδυμων, όπου εδώ όλοι μας είμαστε μαθητές. Όλοι μας ερχόμαστε εδώ να βιώσουμε καταστάσεις για να πάμε στη σοφία, για να πάμε στην ατομική λογική, στη γνώση, να μπορούμε να ξεχωρίζουμε μέσα από τα βιώματά μας και όχι μέσα από αυτά που μας λένε οι άλλοι, μέσα από τις δικές μας εμπειρίες, ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος, τι είναι καλό για μας και τι όχι. Και όχι να παίρνουμε έτοιμη πληροφορία από έξω, από κάποιους ειδικούς, που τελικά όλοι αυτοί οι ειδικοί υπηρετούν συστήματα, υπηρετούν την κλίκα. Και αν δεν την υπηρετούν, είναι τελικά, όπως αποδείχθηκε από τον κορονοϊό, είναι σε άγνοια στο να αντιληφθούν τι γίνεται πίσω, στο να αντιληφθούν την πλάνη. Το να τους αγνοήσουμε λοιπόν, όπως λένε, υπάρχει μια New Age θεωρία που λέει μη τους δίνει σημασία. Αγνόησέ τους. Θα προσθέσω λίγο. Όπως όλες αυτές οι New Age θεωρίες που έρχονται και κάθε φορά θα αναφέρομαι, γιατί είναι και ο Κρόνος στους Ιχθύς και θέλει αυτή την
αποδόμηση όλων αυτών που ήρθαν να πλανέψουν, okay. Όλες αυτές οι θεωρίες είναι γενικές. Λέγονται και δεν είναι συγκεκριμένες. Να σου πούν τι εννοείς ρε παιδί μου με αυτό. Έρχεται, γιατί είναι σαν να υπάρχουν αυτοί οι παπαγάλοι, οι πνευματικοί παπαγάλοι, οι οποίοι έχουν διαβάσει αυτές τις θεωρίες. Τι εννοείς όμως, τι εννοείς αγνόησέ τους. Να μην ασχολούμαι, γιατί έτσι το αντιλαμβάνει το άλλος. Έτσι το αντιλαμβάνεται. Ή ας πούμε π.χ. εξήγησέ μου αυτή τη φράση που έλεγα πριν και στο προηγούμενο βίντεο. Τι εννοείς όταν λες δεν υπάρχουν εμείς και οι άλλοι. Μπορείς να μου το κάνεις συγκεκριμένο. Αλλά είναι γενικότητες. Και όταν ακούς γενικότητες και όχι συγκεκριμένο, είναι επίτηδες αυτό. Γιατί ο καθένας μπορεί να καταλάβει ό,τι θέλει. Εδώ λοιπόν, σε αυτό που έχει να κάνει με το να τους αγνοήσεις, δηλαδή να μην ασχολείσαι, όσο δεν ασχολούμαστε και το κάναμε πριν στον ύπνο, τους αφήνουμε ήσυχους να κάνουν τη δουλίτσα τους, δεν τους ενοχλούμε και αυτοί συνεχίζουν και εμείς είμαστε στον βούρκο. Okay. Τι εννοεί να τους αγνοήσεις όμως, έτσι πως εγώ το αντιλαμβάνομαι και νομίζω ότι από εδώ και πέρα σε όλους αυτούς τους πνευματικούς που έρχονται και σας λένε αυτές τις θεωρίες πρέπει να ζητάτε εξηγήσεις. Τι εννοείς, γιατί εγώ μπορώ να αντιληφθώ πάρα πολλά πράγματα. Να τους αγνοήσεις σημαίνει να μην υπακούσεις. Δεν σημαίνει να μην ασχολείσαι, αλλά ό,τι σου λένε, ό,τι επιβολή σου λένε, από εδώ να μπαίνει και από εκεί να βγαίνει που λένε. Να μην υπακούς. Γιατί όσο δεν υπακούς, χάνουν δύναμη. Δεν μπορούν να έχουν τον έλεγχο. Όσο περισσότεροι άνθρωποι δεν υπακούν, αρχίζουν και χάνουν τη δύναμή τους. Γιατί η δύναμή τους είναι μέσα από τον έλεγχο. Έλεγχο του νου. Φανερώθηκε όλο αυτό. Κάναν τεράστια προσπάθεια. Όλα, οι ειδήσεις, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα media, όλα είναι για καθοδήγηση και χειραγώγηση του νου. Η δύναμή τους είναι από εκεί, όταν τους υπακούς. Όσο λοιπόν δεν υπακούς, αλλά τους βλέπεις, γνωρίζεις τις προσθέσεις τους, βλέπεις τα βήματά τους, παρατηρείς και δεν υπακούς, αλλά με κάθε τρόπο, σε κάθε εξουσία που έρχεται μικρή ή μεγάλη μπροστά σου, προσπαθεί να σου επιβληθεί, να σου μιλήσει άσχημα, να σου φερθεί σαν δούλο, με κάθε τρόπο και σε αδικήσει και σε εκμεταλλευτεί, τους κάνεις τη ζωή δύσκολη, εκεί είναι που έρχεται το τελικό τους γκρέμισμα. Ανυπακοή, λοιπόν, σαν στάση, η οποία ήρθε πάνω πάρα πολύ έντονα όλα αυτά τα χρόνια, ανυπακοή σαν στάση, που δηλώνει στην ουσία αυτή την άγνοια, όχι δεν ξέρω τι γίνεται, για να είμαι ζεν και να έχω την ηρεμία μου. Δεν μπορούμε να είμαστε ήρεμοι με όλα αυτά. Μπορούμε να είμαστε καλά. Στιγμή που υπάρχει όλη αυτή η αηδία. Συνέχεια οι εικόνες μας το δείχνουν. Αλλά τους βλέπουμε και ξέρουμε τα κινητρά τους, οπότε δεν μπορούν να μας χειραγωγήσουν. Όσο λοιπόν δεν υπακούμε, χάνουν και δεν συμμετέχουμε στα παραμύθια τους, όλο και περισσότερο χάνουν τον έλεγχο. Και σε αυτό ακριβώς το σημείο είμαστε τώρα. Μία μεγάλη μερίδα κόσμου στρέφει την πλάτη. Δεν υπακούει. Μία μεγάλη μερίδα κόσμου δεν σταμάτησε να υπακούει. Έγινε η αρχή τα προηγούμενα χρόνια και αυτό είναι για αυτούς μία μεγάλη μορφή αποδυνάμωσης. Αυτή λοιπόν η νέα σελήνη πρόκειται να φέρει για όλο τον υπόλοιπο χρόνο στο κομμάτι που έχει να κάνει με τα media πρόβλημα, τεράστιο πρόβλημα, γιατί υπάρχει μια μεγάλη αμφισβήτηση, τους γυρίζουμε την πλάτη, κάνουμε μια μετακίνηση, έτσι, όχι εγώ, συλλογικά μιλάω, εντάξει, εγώ δεν παρακολουθώ τηλεόραση, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ και από 25 χρονών σχεδόν. Νομίζω, ναι, περίπου 30 χρόνια. Ναι, σχεδόν 30 χρόνια. Λοιπόν, οπότε γίνεται αυτή η μετακίνηση. Θα δείξει την αμφισβήτηση στις πληροφορίες, στα νέα, στις ειδήσεις. Τεράστιο πρόβλημα και καμπή σε οτιδήποτε έχει να κάνει
στο κομμάτι της δημοσιογραφίας και των media και γενικώς σε οτιδήποτε έχει να κάνει με πληροφορίες, παραμύθια, φτιαχτά stories, όλα αυτά θα υπάρχει, μας δείχνει ότι ο κόσμος αποκτάει μία κριτική ματιά. Αφισβητεί, είναι καχύποπτος. Και οτιδήποτε έχει να κάνει με που δείχνει τη μεγάλη εικόνα, είτε είναι διάσημο, τα μεγάλα ονόματα επίσης που ακούγονται πάρα πολύ. Γι' αυτό και θα δούμε λοιπόν, όπως είπα επίσης, στο ζώδιο των διδύμων, δηλαδή ανήκουν οι πολιτικοί, όπως είπα, οπότε θα δούμε και τους πολιτικούς, γιατί οι πολιτικοί έχουν αυτόν τον ωραίο λόγο που υπνοτίζει την προπαγάνδα, οι δημοσιογράφοι πώς ασκούν προπαγάνδα, τεράστια προβλήματα. Και επίσης στο ζώδιο των διδύμων, όπου η δίδυμη είναι εσωτερικός πλανήτης της Αφροδίτης, έχει εκεί την έξαρση της Αφροδίτης στην εσωτερική αστρολογία, είναι μια πολύ καλή θέση, γιατί η δίδυμη είναι τα αδέρφια, οπότε δείχνει την αγάπη στον κόσμο, στην γη, στον πλανήτη, ο πλανήτης της αγάπης. Οπότε είναι εδώ, βλέπουμε πάρα πολύ αντιστοιχεί σε αυτό το ζώδιο και πάρα πολύ μουσική, δηλαδή γιατί η δίδυμη είναι η φωνή, καλλιτέχνες, ηθοποιοί, έτσι. Οπότε θα έχουν όλοι αυτά, θα δούμε να έχουν μία πτώση. Και φυσικά μαζί αλλάζει και η αντίληψη σε αυτά τα πρόσωπα, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με το γυαλί που βγαίνουν προς τα έξω και παρουσιάζονται στο ραδιόφωνο σε κάθε μορφή πληροφορίας. Και επίσης, όπως είπα, θέματα με τα μέσα μεταφορικά, με τα μέσα μεταφοράς, αλλά και ό,τι έχει να κάνει με διάσημους και είδωλα που αποδυναμώνονται. Εδώ λοιπόν μας λέει αυτό το τετράγωνο με τον Κρόνο εκεί και μετά τον Ποσειδώνα έχει να διαλύσει τα ψέματα και τα παραμύθια. Απέκτησε, σου λέει, ατομική σκέψη. Πόσο ακόμα θα ακούς τα παραμύθια τους? Πόσο ακόμα θα ψιστεύεις σε αυτές τις ψεύτικες παραστάσεις? Πόσο ακόμα θα υποβιβάζεις την αξία σου? Θα γεμίζεις με ενοχές και τύψεις, γιατί έτσι θέλανε, για να σε κάνουν να νιώθεις μικρός. Και εδώ υπάρχει ένα τέλος, ένας χωρισμός. Μπορεί, σου λέει, να έχεις κάνει κάποια λάθη, να πήρες κάποιες λάθος αποφάσεις. Όμως μπορείς να τα διορθώσεις, να βελτιωθείς, να βελτιώσεις. Δεν σου αξίζει η καταστροφή. Σου αξίζει κάτι καλύτερο. Ένας άλλος τρόπος σκέψης, απλά να τα δεις μέσα από μια άλλη οπτική. Την οπτική της αυθονίας, της βελτίωσης, της καλυτέρευσης, της διόρθωσης. Διόρθωσε, σου λέει ο Κρόνος. Διόρθωσε το λάθος που έχεις κάνει με μια μετακίνηση, με μια άλλη πράξη, με μια άλλη κίνηση, με έναν άλλο τρόπο σκέψης. Άρα δείχνει και ότι είμαστε και σε ένα τέλος καμπής της αντίληψης, το να νιώθουμε ότι είμαστε μικροί και ότι είμαστε θύματα. Και ότι πω τι μας κάνουν, αυτά τα είπα και στο προηγούμενο βίντεο, πω τι πάθαμε και και τι μας έκαναν. Και φταίω εγώ, άρα αξίζω την καταστροφή. Αυτό έρχεται να αλλάξει. Από εμάς, εμείς είμαστε η αρχή και εμείς είμαστε το τέλος σε ό,τι μας συμβαίνει. Από εμάς, τις αποφάσεις μας και τις κινήσεις μας εξαρτάται το τι θα υπάρξει στη συνέχεια στη ζωή μας. Στις 9 Ιουνίου, ο Άρης έχουμε και μια άλλη μετατόπιση. Ο Άρης θα περάσει στον Ταύρο από το ζώδιο του Κρυού, οπότε εκεί θα φέρει έτσι μια ένταση αλλά και μια επιθυμία για τη διοίκηση στα σταθερά τα ζώδια. Μπορώ να πω ότι τα προδρομητικά αυτό το μήνα ηρεμούν, ενώ τα σταθερά θα είναι σε μια πιο έντονη κατάσταση. Μπορεί να θυμώσουν, αλλά ο θυμός μπορεί να φέρει και μια δημιουργική δράση στο θετικό του βαθμό. Εγώ συνδέομαι με το θυμό, όταν λέω θυμό εννοώ με τη θετική του την εκδοχή, το δημιουργικό του το κομμάτι. Και τα μεταβλητά ζώδια πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ, ειδικά στο πρώτο δεκαπενθήμερο, σε ταξίδια και μετακινήσεις, ενώ τα παρομητικά είναι πιο ηρεμούνε, από τις 9 του μήνα και μετά. Ο Άρης λοιπόν θα περάσει στον Ταύρο, εκεί θα μείνει για 1,5 μήνα περίπου, δηλαδή περίπου μέχρι τις 20 Ιουλίου. Και ο Ταύρος είναι και αυτός ένα εσωτερικό ζώδιο, είναι το ζώδιο των αξιών. Στρέφεται βέβαια είτε στις αξίες και στις αρετές, είτε στην κατάκτηση για επιθυμία για πλούτο, για κατοχές, για να δυναμώσει. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι σε μια κατώτερη δόνησή του είναι εκείνος που κυνηγάει με απληστία το χρήμα,
αλλά σε μια ανώτερη δόνηση είναι εκείνος που κινείται σύμφωνα με τις αρετές και τις αξίες. Οπότε εδώ θα μας φέρει περισσότερο εσωτερική δύναμη, πείσμα, για να μπορέσουμε να καταφέρουμε αυτό που έχουμε βάλει σαν σκοπό με υπομονή, φέρνει αυτή την υπομονή που έχουμε. Ο Άρης μέσα από τον Ταύρο φέρνει μία μοίηση, μέσα από έναν εσωτερικό δρόμο. Είναι σαν να λέει τέλος, συναντιέται με τον Πλούτονο με το που μπαίνει. Με το που μπαίνει στην είσοδό του εκεί τις μέρες αυτές, 9 του μήνα, έχουμε και τις ευρωεκλογές, συναντάει τον Πλούτονα. Και είναι σαν να λέει μπάστα. Και εδώ υπάρχει μία μετακίνηση. Πού πας ρε Καραμήτρο, δεν μπορείς άλλο να προχωρήσεις έτσι με την απλησία σου για δύναμη και εξουσία. Ποιος το βάζει το μπάστα? Η ανθρωπότητα, η πολλή. Πλέον κινείσαι με άλλον τρόπο. Κινείσαι μέσα από τις αξίες. Και έτσι αυτή η μετακίνηση είναι σαν μία μοίηση η οποία έρχεται να δυναμώσει τα κίνητρα, τα βαθύτερα, που έρχονται μέσα από τη ρίζα του εσωτερικού πλούτου, καλλιέργειας και σοφίας. Για τέλος, στο δεύτερο μισό, μετά, αφού αποχωρήσουν οι πλανήτες από τους διδύμους, στο μήνα του Ιουνίου, περνάνε Ερμής, Αφροδίτη και Ήλιος σταδιακά, ένας πίσω από τον άλλον, στο ζώο του Καρκίνου, και εκεί το δεύτερο μισό είναι πιο γλυκό, έχει μια γλυκύτητα, οπότε το ζώο του Καρκίνου είναι η οικογένεια, να βρεθούμε με τους δικούς μας ανθρώπους, να μας φροντίσουμε και να φροντίσουμε, αλλά όλα αυτά όχι όμως μέσα από υπερβολές, δηλαδή ναι, να νοιαστούμε για τους άλλους, αλλά όχι με το να ξεχάσουμε τις δικές μας ανάγκες ή τον εαυτό μας. Εδώ επίσης δείχνει το δυνάμωμα προς τη φωνή της διεύθυνσης, τη δύναμη τη συλλογική που γίνεται και η οποία όσο την καλλιεργούμε και την εμπιστευόμαστε, τόσο και πιο πολύ θα ενισχύεται και θα μας δίνει μηνύματα όλο και πιο έντονα. Τέλος, στις 22 Ιουνίου γίνεται μία πανσέλινος στον εγώ καιρό. Εδώ λίγο πρέπει να προσέξουν τα παρομητικά που είναι γεννημένα στις πρώτες μέρες του καρκίνου, εγώ και ριζική και κρυή, του παρομητικού σταυρού. Εδώ πέρα κάνει ένα τετράγωνο με Ποσειδώνα, οπότε χρειάζεται προσοχή σε θέματα υγείας, σε μία αποδυνάμωση, σε μία εξασθένηση, σε ασθένειες, σε ιώσεις, αλλά εδώ δείχνει την πτώση σε μία παλιά πραγματικότητα που εκφράστηκε μέσα από υπερβολή, αποδυναμώνει το αυστηρό, τη χειραγώγηση, το πατρονάρισμα και τον έλεγχο και δίνεται η εσωτερική εστίαση περισσότερο στον άνθρωπο, στο συναίσθημα, στην επιθυμία για προστασία, στην ασφάλεια αυτού του πλανήτη, η οποία έρχεται όλο αυτό να κορυφωθεί μέσα από τη δική μας αλλαγή και μεταμόρφωση, η οποία όσο περισσότερο γίνεται, τόσο και καταραίει η έξω πλαστή πραγματικότητα, η οποία στήθηκε μέσα από τις ταινίες, μέσα από τις ψεύτικες πληροφορίες κτλ. Που καθοδήγησαν με ψέματα το νου μας. Αυτό που χρειάζεται να προσέξουμε πάρα πολύ έντονα σε όλη αυτή τη διαδρομή είναι να δυναμώσουμε εσωτερικά. Εκεί πρέπει να εστιάσουμε. Να μην αφήνουμε τον εαυτό μας να πέφτει. Με κάθε τρόπο. Να μην βουλιάζουμε. Είναι η ψυχή που έρχεται να δυναμώσει. Είναι να έρθουμε στο εδώ και τώρα σε επαφή με τον εσωτερικό μας κόσμο, με την εσωτερική μας φωνή, με το συναίσθημα και να μας διορθώσουμε, αλλά και να μας δυναμώσουμε. Έτσι, γιατί αυτή τη στιγμή πάμε σε ένα μονοπάτι όπου θα έχει δύναμη η ψυχή. Πάμε σε ένα μονοπάτι όπου θα βγουν μπροστά αυτοί που έχουν δυναμώσει ψυχικά. Οτιδήποτε στηρίχθηκε σε εξωτερικές καταστάσεις, είτε σε προβολή, μέσα από το σώμα, μέσα από τις κατοχές, μέσα από το να δείχνω ποιος είμαι, από αυτά που έχω, έρχεται να πέσει, καταραίει, αποδυναμώνεται και έρχεται να αναγεννηθεί μία ανθρωπότητα μέσα από τον δρόμο και το μονοπάτι της ψυχής, η οποία αυτή τη στιγμή αλλάζει και μεταμορφώνει όλη τη διαδρομή και το μέλλον της ανθρωπότητας. Σε αυτό ακριβώς λοιπόν είμαστε τώρα. Οπότε χρειάζεται να στηρίζουμε τον εαυτό μας. Να έχουμε ανθρώπους που μας στηρίζουν, να στηρίζουμε και εμείς άλλους. Ψυχικά
ψυχικά, να ενθαρρύνουμε, να δίνουμε θάρρος και όχι να αποθαρρύνουμε. Δεν μπορώ με τίποτα άλλο την αποθάρρυνση. Καλά ήτανε. Καλά ήταν που χτίσαμε. Ενθάρρυνση μόνο. Μεθόδους με ενθάρρυνσης. Και αυτό εδώ πέρα, και αυτή η ενθάρρυνση έρχεται είτε να είμαστε με φωτεινούς ανθρώπους, όχι βέβαια στην υπερβολή που όλα είναι τραλαλό, έτσι. Γιωμένα πάντα μιλάμε, που γνωρίζουν τι γίνεται, έτσι. Με ανθρώπους που ενθαρρύνουν, αλλά κυρίως να φροντίζουμε και να θεραπεύουμε την ψυχή μας από οτιδήποτε μας ρουφάει προς τα κάτω. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ απαραίτητο αυτή τη στιγμή, και γι' αυτό θα δούμε στον καινούριο κόσμο, να αναδύεται, να κάνουμε εργασία ψυχική, ψυχικές εργασίες, ενεργειακές θεραπείες, οτιδήποτε τρέφει το νου μας και την ψυχή μας με δύναμη. Γι' αυτό και στο τέλος αυτού του βίντεο έχω αποφασίσει να πω και λίγα πράγματα για την αποτοξίνωση, που η αποτοξίνωση είναι μία μορφή τροφής, όπως ανέφερα και στην αρχή, είναι η τροφή που βάζουμε και αλλάζει εντελώς το σκεπτικό, φέρνει διάβγεια, όσοι την κάνουν, εγώ την κάνω 14 χρόνια, το έχω ξαναπεί και σε προηγούμενο μου βίντεο. Θέλω να πω λίγα πράγματα για την αποτοξίνωση, γιατί μου το ζητήσατε, θέλετε κάποιες πληροφορίες, και η δική μου εμπειρία παρατήρησης είναι το βιβλίο μου. Δηλαδή δεν μπορεί, ξεκίνησα πριν 14 χρόνια αποτοξίνωση, μια φορά το χρόνο, και τα τελευταία 5 χρόνια κάνω 5 φορές. Κάνω 2 φορές το χρόνο. Δεν μπορεί κανένα βιβλίο να μου πει καλύτερα από τη δική μου εμπειρία. Από το δικό μου βίωμα. Τι γίνεται. Εκτός και αν αυτός που το γράφει ή τα λέει, έχει και ο ίδιος κάνει βιωματικά αποτοξίνωση. Αλλά μπορούμε να δούμε ότι περισσότεροι που γράφουν βιβλία και δίνουν συμβουλές, ακόμα και οι ειδικοί, έχουν άγνοια. Απλά μεταφέρουν πληροφορίες που έχουν ακούσει. Θα ήθελα να πω λοιπόν ότι η αποτοξίνωση μπορεί να την κάνει και ένας που εργάζεται όλη μέρα. Εκτός από τις πρώτες 2-3 μέρες που στην ουσία αυτό είναι στην αρχή, γιατί το σώμα δεν έχει συνηθίσει, υπάρχει μια ατονία, μετά δίνει απίστευτη ενέργεια, απίστευτη διάθεση για δουλειά, δίνει χαρά. Εγώ την έκανα με πάρα πολλές ώρες εργασίας και μάλιστα την έκανα μέσα σε ένα καφέ που ήμουνα όταν την ξεκίνησα τα πρώτα 7 χρόνια, μέσα σε ένα καφέ που φανταστείτε έφτιαχνα καφέδες, έφτιαχνα σάντουιτς, γλυκά, είχα πάρα πολλούς πειρασμούς και ήμουνα όλη τη μέρα εκεί. Και επίσης έχω ακούσει ανθρώπους, άντρες, οι οποίοι πριν από μένα την είχαν ξεκινήσει και το έχω δει και σε δικά μου άτομα, οι οποίοι εργάζονταν με αποτοξίνωση με φρούτα σε οικοδομή και τους έκανε εντύπωση πόση ενέργεια είχαν. Και πηγαίνεις με άλλη διάθεση, γιατί παράγει ενδορφίνες, γιατί παίρνεις το φρούτο και μόνο ένας που έχει περάσει από αυτό μπορεί να σου πει. Κανένας άλλος. Οπότε κανένα βιβλίο εμένα δεν μπορεί να μου πει πώς νιώθω, τι είναι σωστό και τι μου κάνει καλό. Αφού το έχω δει και στο μυαλό μου, πως στο δέρμα μου, στο πρόσωπό μου, στη διάθεσή μου, στην ευεξία μου, στη διάβγεια. Γιατί, επίσης, και σε αυτό θέλω να καταλήξω, στην εποχή που είμαστε τώρα, που είναι και η δίδυμη και είναι η γνώση, τα βιβλία και οι πληροφορίες. Είναι η εποχή που πλέον τα βιβλία όλα τα κάνουμε πέρα. Γιατί οι περισσότεροι που τα έχουν γράψει, η πλειοψηφία όλων, όπως αποδείχθηκε στον κορονοϊό, ποιοι είναι? Οι περισσότεροι από αυτούς υπηρετούν συμφέροντα. Και αν δεν υπηρετούν συμφέροντα, ποιος είναι πίσω από αυτό το βιβλίο? Τι συνειδητότητα έχει αυτός που το γράφει? Αν δεν υπηρετεί συμφέροντα,
τότε μπορεί να είναι σε μια άγνοια. Άγνοια γιατί το μεγαλύτερο μέρος είδαμε του πλήθους στην εποχή του κορονοϊού, που βγήκαν και μας δώσανε ειδικοί πληροφορίες που μπορεί να πλανήθηκαν, να τους κοροϊδέψαν, δεν είχαν την αντίληψη να αντιληφθούν την κοροϊδία, την πλάνη. Οπότε πώς μπορεί κάποιος να με συμβουλέψει από τη στιγμή που δεν αντιλαμβάνεται. Γι' αυτό και από εδώ και πέρα, και αυτό το έχουν γράψει και μεγάλοι πνευματικοί, θα γράφουμε το δικό μας βιβλίο. Προσωπικά εγώ, μέχρι πριν 5 χρόνια, μέχρι τον κορονοϊό, διάβαζα πάρα πολλά βιβλία. Πνευματικά, φιλοσοφίας κυρίως, ιστορικά όχι. Δεν μπορώ τις ημερομηνίες και αυτά. Okay. Βιβλία για την τροφή της ψυχής. Πλέον, από εκεί και πέρα, δεν μπορώ να διαβάσω τίποτα. Ακόμα και αστρολογικά δεν μπορώ να διαβάσω. Έχω 5 χρόνια να ανοίξω βιβλίο αστρολογίας. Γιατί θέλω τη δική μου τη σύνδεση. Θέλω τη δική μου τροφή. Να δω τι πληροφορία μου δίνω εγώ. Γιατί δεν μπορώ να εμπιστευτώ τελικά την πληροφορία που διαβάζω. Που έχει γραφτεί στα βιβλία. Που γράφουν ειδικοί άρθρα. Και είμαστε σε αυτήν ακριβώς την εποχή. Το άλλο που είναι ότι έλεγε ότι αυτό, όταν ας πούμε που έλεγε ότι δεν μπορούν να την κάνουν άνθρωποι που δουλεύουν πάρα πολύ που είναι, το αποδόμησα αυτό, γιατί στην πράξη δεν ισχύει. Και το άλλο ότι ένας που τρώει το καταπέτασμα και ξεκινάει, από την αποτοξίνωση, μετά άμα ξαναγυρίσει, δεν έχει κανένα νόημα να την κάνει, γιατί μετά μπορεί να ξαναγυρίσει στην προηγούμενη του κατάσταση. Δηλαδή να το κάνεις λίγο και να ξαναγυρίσεις. Καταρχήν, όταν μπαίνεις σε αυτό το δρόμο και κάνεις 1 μήνα αποτοξίνωση, συν 10 μέρες που έχεις ξεκινήσει για να μπεις σιγά σιγά και θα τα περιγράψω όλα αυτά. Καταρχήν, μετά, όταν τελειώσεις, είσαι άλλος. Είσαι παντελώς διαφορετικός. Και όσο πιο συχνά το κάνεις αυτό, όσο πιο κάθε χρόνο την επαναλαμβάνεις, ακόμα καλύτερα 2 φορές το χρόνο, αλλά θα σου δείξει το σώμα σου. Το σώμα σου δεν μπορεί να δεχτεί τον τρόπο τροφής που ήσουν πριν. Οπότε αρχίζει μια ήδη αλλαγή. Επειδή έχεις περάσει ένα στάδιο αφαίρεσης 1 μήνα και βγήκες από το μάτριξ των τροφών, από όλη αυτή τη σκοτεινιά και τράφηκες με καθαρότητα, το σώμα μετά είναι πιο ανάλαφρο. Οπότε σταδιακά έχει ξεκινήσει και έχει μπει σε μία άλλη αντίληψη περιτροφής, διατροφής, υγιεινής. Δεν μπορεί να γυρίσει πίσω. Δεν μπορεί να δεχτεί τις τροφές που έτρωγε πριν. Άρα αρκεί να μπεις σε αυτόν τον δρόμο. Έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα, για να κλείσω και το βίντεο αυτό, δεν ξέρω, μπορεί να βγει και μεγάλο, αλλά μου ζητήσατε να σας πω λίγα λόγια για το πώς γίνεται η αποτοξίνωση. Καταρχήν, είναι 1 μήνας. Εντάξει, εγώ προσωπικά την κάνω περισσότερο καιρό, γιατί το σώμα μου έχει μάθει, μου δείχνει κιόλας. Το πάω για παραπάνω. Να πω ότι πριν αποφασίσετε να ξεκινήσετε την αποτοξίνωση του βασικό κορμό, 10 μέρες πριν θα κάνετε μια προετοιμασία. Εντάξει. Σταδιακά στις 10 μέρες αυτές θα αρχίσετε να αφαιρείτε σιγά σιγά γλυκά, κρέατα, καφέδες, ποτά. Αυτά είναι τα βασικά. Τα βασικά που έχουν τις τοξίνες και για να σας βοηθήσουν στη μετάβαση. Θα ξεκινήσετε, οπότε πριν σταματήσετε για να αρχίσετε να τρώτε μόνο φρούτα, π.χ. πείτε τις 5 τελευταίες μέρες, δηλαδή ξεκινάτε 10 μέρες, αφαιρείτε τις 5 πρώτες μέρες σταδιακά, ένα-ένα, όχι όλα μαζί, σιγά-σιγά, okay. Σιγά-σιγά τα μειώνετε, μικρότερες ποσότητες, λίγο. Αν θέλετε το κάνετε και 2 εβδομάδες, όπως εσείς κρίνετε, οπότε φτάνετε στις 5 τελευταίες μέρες και τρώτε μόνο σαλάτες μαζί με φρούτα. Οπότε το σώμα ήδη είναι έτοιμο για το επόμενο βήμα. Ξεκινάτε λοιπόν για 2 εβδομάδες με φρούτα, μόνο φρούτα, χυμούς, νερό. Προσοχή, όχι πάρα πολύ νερό όπως πίνατε όταν τρώγατε. Γιατί μπορεί να φέρει, να μπορεί να παρουσιάσει περισσότερο πρόβλημα. Και αυτό το να πίνουμε πάρα πολύ νερό, και αυτό είναι ένας μύθος επίσης. Έχει να κάνει με το ύψος, το βάρος και γενικά την τροφή που τρώμε, το πόσο νερό χρειάζεται να λαμβάνουμε. Ακόμα και αυτό με το νερό, που ξεκίνησε στην ουσία
όλα αυτά με το νερό, πιείτε νερό, ξεκίνησε από όταν ξεκίνησε οι πωλήσεις στα εμφιαλωμένα. Για να αγοράζουμε ακόμα περισσότερο εμφιαλωμένα νερά. Οπότε και αυτό είναι για συμφέροντα, πριν δεν τα ακούγαμε. Λοιπόν, οπότε και εδώ θέλει μέτρο, σου δείχνει το σώμα σου. 2 εβδομάδες μόνο φρούτα, τίποτε άλλο, τσάι με βότανα. Μετά, στην επάνωδο, σε αυτό το διάστημα, προσοχή, δεν βάζετε τίποτα γλυκό, τίποτα, γιατί θα προκαλέσετε θα προκαλέσετε πρόβλημα στον οργανισμό σας. Πραγματικά, θα του κάνετε μεγάλο κακό, γιατί ο οργανισμός είναι πάρα πολύ καθαρός. Στην τρίτη εβδομάδα κάνετε τη μετάβαση και αρχίστε και προσθέτετε λαχανικά. Στην αρχή βάζετε, ξέρω εγώ, την πρώτη μέρα φρούτα με μία πατάτα βραστή. Ναι, μπορείτε να φάτε μία πατάτα βραστή. Ελαφριά κάνετε τη μετάβαση. Δεύτερη μέρα ένα καροτάκι βραστό. Αν θέλετε προσθέτετε και λίγο λεμόνι. Έτσι. Η μετάβαση γίνεται και αυτή σταδιακά σε 2 εβδομάδες. Οπότε, όπως βλέπετε, ο κύριος κορμός είναι 2 εβδομάδες φρούτα, 10 με 2 εβδομάδες πριν η σταδιακή αφαίρεση και μετά πάλι σταδιακή πρόσθεση. Τρίτη μέρα μπορείτε να βάλετε κάτι άλλο, ένα κολοκυθάκια. Τέταρτη μέρα, μια χωριάτικη. Πέμπτη μέρα να προσθέσετε λίγο λάδι. Έκτη μέρα λίγο αλάτι, λίγο, μικρές ποσότητες. Οπότε βλέπετε μετά 7η μέρα λίγο ψωμάκι. Οπότε βλέπετε σταδιακά και μετά συνεχίζετε για την τελευταία εβδομάδα, που για μένα είναι η καλύτερη εβδομάδα, σαλάτες με το λάδι τους, με όλα τους και φρούτα. Έτσι. Αυτό μπορείτε να θέλετε να το παρατείνετε, να το συνεχίσετε, όσο εσείς θέλετε. Στην ουσία αυτό να γίνει το βασικό σας γεύμα. Οπότε βλέπετε ότι σταδιακά προσθέτετε. Κατά τη διάρκεια αυτού, μπορεί, επειδή σαν καινούργοι που είσαστε, να νιώσετε έτσι λίγο μια ατονία, γιατί το σώμα δεν έχει συνηθίσει. Όσο περισσότερες φορές το κάνετε, θα δείτε ότι εναρμονίζεται και κυλάει πολύ πιο εύκολα και πολύ ομαλά. Οι 3 πρώτες μέρες είναι στην αποτοξίνωση λίγο ατονία, μετά από την 5η μέρα το φόρτε, η διάθεση, η διάβια, η καθαρότητα, ο έλεγχος στα συναισθήματα, στις σκέψεις μας, στο μέσα μας, στη σύνδεση μέσα μας, είναι τα δώρα, το σώμα σου που αλλάζει, το δέρμα σου που αλλάζει, είναι τα δώρα που σε βοηθάνε να συνεχίσεις. Αυτά είχα να πω. Εντάξει, κάποιοι, αν έχετε πρόβλημα με το στομάχι σας, με τα φρούτα και αυτά, γιατί έχω ακούσει κάτι τέτοιο, εντάξει, εμπιστευτείτε τον γιατρό σας, πάρτε μία, δείτε, δοκιμάστε, δεν ξέρω, ή ρωτήστε κάποιον που εμπιστεύεστε, για να ξέρετε αν μπορείτε, αν είναι καλό να την ξεκινήσετε. Από μένα, από αυτά τα βίντεο, θα βλέπετε μόνο ενθάρρυνση. Ενθάρρυνση για αποτοξίνωση. Ναι, η αποτοξίνωση δεν είναι μόνο για αυτούς που ταξίνουν και είναι πλούσιοι και τρώνε γκουρμέ συνέχεια και άρα η αποτοξίνωση είναι για όλους. Για όλους. Αλλά όπως στη διαλυματική τη δίαιτα που είχε βγει, και εμένα που μου αρέσει γιατί είναι μία μίνι αποτοξίνωση όταν κάνεις διαλυματική και δίνεις τη δυνατότητα στον οργανισμό να καθαριστεί μέσα εσωτερικά. Το τι κάνει η αποτοξίνωση το εξήγησα στο προηγούμενο βίντεο, να μην επαναλαμβάνομαι. Λοιπόν, όπως η διαλυματική που αρχίζουν και βγάζουν άρθρα, κάνει κακό στην καρδιά και αυτά και μπουρδες κατσαρές, οτιδήποτε κάνει καλό με φυσικό τρόπο, δηλαδή οπότε τι σε κάνει, να μην θέλεις γιατρούς, οπότε τι αφαιρεί χρήματα από κάποιους, στην ουσία που δυναμώνει το σύστημα, γιατί δεν εξαρτιέσαι από εξωτερικούς παράγοντες, αλλά κινείς τις διαδικασίες της αυτοθεραπείας, όπως παλιά που ήταν ο Ηλίας ο Πέτρου στην αρχή του αιώνα, που έκανε αποτοξινώσεις και έχει γράψει και πάρα πολλά βιβλιαράκια τα οποία τον δολοφόνησαν. Γιατί τον δολοφόνησε, γιατί τότε ξεκινούσε όλο αυτό με τις φαρμακευτικές. Δεν συμφέρει τι να κάνεις εσύ διαλυματική και να μην έχεις ανάγκη το γιατρό ή το διαιτολόγο. Λοιπόν, δεν είπα ότι δεν θα τους χρειαστούμε κι αυτούς, φυσικά θα χρειαστούμε κι αυτούς. Αλλά να έχουμε κι εμείς ένα δυνατό σημείο σε εμάς. Εννοείται ότι θα έχουμε και κάποιους που τους εμπιστευόμαστε. Δεν τους καταργούμε, αλλά πάμε πλέον στην
ενδυνάμωση. Και για να βοηθήσουμε την ψυχή μας σε όλη αυτή τη μετάβαση, χρειάζεται να πάρουμε την κατάσταση και τον έλεγχο της ζωής μας στα χέρια μας. Αυτά είχα να πω. Ήταν πάρα πολλές πληροφορίες. Ελπίζω να ήταν χρήσιμες, να σας βοηθήσουν, γιατί όλοι χρειαζόμαστε για να προχωρήσουμε με ψυχικό θάρρος και όλοι μαζί ενωμένοι, οι άνθρωποι μεταξύ μας, γιατί αυτός ο καινούριος ο δρόμος, ο ψυχικός, ο πνευματικός, ο εσωτερικός δρόμος είναι η καινούρια κατεύθυνση της ανθρωπότητας. Από εμάς γίνονται όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας χαιρετώ. Θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο που θα είναι για την πανσέλινο στον καρκίνο και θα δούμε και τι άλλο μπορεί να πούμε. Αυτά. Φιλάκια πολλά.